διαδικασία της ξύρανσης με κατάψυξη είναι ιδιαίτερα χρήσιμη τόσο στην καθημερινότητα όσο και στην επιστήμη. Και τώρα η τεχνική αυτή θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί για την αποθήκευση DNA και πληροφοριών κυττάρων για σκοπούς κλωνοποίησης. Η λιοφιλίωση είναι μια ήπια, αν και έντονη διαδικασία. Φανταστείτε να παγώνετε κάτι σε διάφορα στάδια μέχρι να φτάσει περίπου στους -80 βαθμούς Κελσίου πριν το τοποθετήσετε σε ένα θάλαμο κενού με υψηλή πίεση. Η διαδικασία μετατρέπει το νερό σε πάγο χωρίς μεγάλους κρυστάλλους που μπορούν να τρυπήσουν τα κυτταρικά τυχώματα. Η πίεση μετατρέπει το νερό από στερεό κατευθείαν σε αέριο, το οποίο στη συνέχεια αναρροφάται από το προϊόν. Αυτό συμβαίνει πολλές φορές έως ότου το αντικείμενο είναι ελαφρύ και τραγανό, αλλά εξακολουθεί να έχει την πλειοψηφία της δομής του ανέπαφη. Η λιοφιλοποίηση χρησιμοποιείται κυρίως στη βιομηχανία τροφίμων, όπου διατηρεί ανέπαφα τα θρεπτικά συστατικά και τις γεύσεις. Χρησιμοποιείται επίσης για φαρμακευτικά προϊόντα και μερικές φορές ακόμα και για τα ρύχευση. Μόλις το λιοφιλοποιημένο προϊόν φτάσει στον προορισμό του, μπορεί στη συνέχεια να ενυδατωθεί ξανά, διατηρώντας πολλές ιδιότητες ίδιες. Αυτή είναι μια αρκετά απλή διαδικασία και έχει χρησιμοποιηθεί με επιτυχία εδώ και δεκαετίες. Αλλά το να κάνεις αυτό στα κύτταρα για να τα χρησιμοποιήσεις στη συνέχεια για αναπαραγωγή είναι εντελώς διαφορετικό. Η κλωνοποίηση δεν είναι ο ευκολότερος τρόπος αποθήκευσης γενετικού υλικού για το μέλλον, αλλά επιτρέπει να έχουμε ολόκληρο το γενετικό υλικό ενός ζώου σε αντίθεση με το μισό που βρίσκεται στα αναπαραγωγικά κύτταρα. Οι ερευνητές ήθελαν να δουν πόσο μπορεί να αποδώσει η λιοφιλίωση σε αυτό το κομμάτι. Γι' αυτό χρησιμοποίησαν λιοφιλοποιημένα σωματικά κύτταρα ποντικού και τα διατήρησαν στους -30 βαθμούς Κελσίου για έως και 9 μήνες. Τα κύτταρα πέθαναν και υπήρξε σημαντική βλάβη στο DNA, αλλά η ομάδα κατάφερε να εξάγει τις υπόλοιπες γενετικές πληροφορίες και να τις τοποθετήσει σε νέα κύτταρα, τα οποία έγιναν πρώιμες κυτταρικές σειρές εμβρίων. Αυτές οι κυτταρικές σειρές στη συνέχεια έδωσαν τις πυρηνικές τους πληροφορίες και εισήχθησαν σε ένα νέο έμβριο, το οποίο ήταν σε θέση να δημιουργήσει κλωνοποιημένα ποντίκια. Κάθε βήμα που πηγαίνει σωστά από την επανυδάτωση, τη δημιουργία κυτταρικής σειράς μέχρι την πραγματική ανάπτυξη των κλωνοποιημένων ποντικών συνέβη μόνο στο 0,2% των περιπτώσεων. Αυτό τοποθετεί τη μέθοδο σε ακόμα χαμηλότερες πιθανότητες επιτυχίας από την κλωνοποίηση του προβάτου Ντόλι. Αν τελικά βελτιωθεί το ποσοστό επιτυχίας, η δυνατότητα κλωνοποίησης ζώων χρησιμοποιώντας τέτοια υποβαθμισμένα κύτταρα και DNA θα ήταν πολύ χρήσιμη και σε άλλους τομείς. Με την πάροδο του χρόνου, ακόμα και το καλύτερα αποθηκευμένο DNA υποβαθμίζεται. Και αν θέλουμε να επιτύχουμε την κλωνοποίηση εξαφανισμένων ζώων, θα πρέπει να γίνουμε καλύτεροι στην κλωνοποίηση από ελλειπές ή υποβαθμισμένο DNA.